Κυρίες και κύριοι, δώσαμε στην ωραία εκπλήρωση του Λιτρών και τιμή και να ευχαριστήσουμε την Τόμπολα Εθνικός Άσος για την φιλοξενία. Όπως ξέρετε, έχει πολύ από εσάς έχετε πάρει την κάρτα μέλους του Λιτρών και τιμή, η οποία έμειναν να τα ανοίγει καθημερινά εδώ αναξίας. Σήμερα πληρώνουμε 5 κινητά Android, Alcatel, 5 tablets και ένα ταξίδι στην Euro Disney για 2 άτομα. Στο 16ψήφιος αριθμός, ο οποίος βρίσκεται πάνω στην κάρτα, στα δεξιά είναι ο αριθμός ο οποίος πληρώνεται. Μπορείτε να ενημερώνεστε καθημερινά για τις πληρώσεις του Λιτρόκι τιμή από το www.litroki.com.cy καθώς και στο 87-87-87-93. Να ξεκινήσουμε με τα πρώτα 5 κινητά που προσφέρει η Λιτρόκι τιμή στη σημερινή πλήρωση εδώ στο Τόμπολα Εθνικού Άσος. 37, 77, 94, 10, 28. 37, 77, 38, 87, 11. 37, 77, 98, 35, 98. 37, 77, 85, 33, 60. 37, 77, 18, 91, 77. 'Τα πρώτα 5 κινητά που δίνει σήμερα η Λιτρόκι τιμή, 30 Νοεμβρίου και 12 κλήρωση. 37, 77, 29, 36, 31. 37, 77, 71, 68, 60. 37, 77, 62, 18, 66. 37, 77, 71, 19, 21. 37, 77, 69, 32, 0, 0. 'Τα πρώτα 5 tablets που δίνει σήμερα η Λιτρόκι τιμή, 30 Νοεμβρίου στην 12η κλήρωση. Και τώρα θα κάνουμε την κλήρωση για το ταξίδι στη Euro Disney για 2 άτομα. Θέλω και να κάνουμε την κλήρωση για το ταξίδι στη Euro Disney. Το αριθμός 37, 77, 96, 27, 32.
Ολοκληρώθηκε το 10η κλήρωση του Χριστόφου Τουμή σήμερα 30 Νοεμβρίου Παρασκευή εντός του Τόμπου Λατινικού Άστα. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Ευχόμαστε καλά κέρδη στους απόψινους φίλους και οποίοι βρίσκονται απόψε. Μπορείτε να ενημερώνεστε καθημερινά για τις κλήρωση της Χριστόφου Τουμίου για να αρχίσουμε και τις 19 Νοεμβρίου με πλούσια δώρα. Καθημερινά κληρώνουμε 5 tablets, 5 κινητά Alcatel και ένα ταξίδι στη Disney, καθώς έρχονται και τα αυτοκίνητα τα οποία ενημερωθείτε από το price list της εταιρείας, οι μοτοσυκλέτες, τα υλικά ανακαίρισμα και διάφορα άλλα που μπορείτε να ενημερωθείτε σχετικά και αναλυτικά. Καθημερινά γίνονται κληρώσεις. Σας ευχαριστούμε και σας ευχόμαστε καλό Σαββατοκύριακο και καλή τύχη στην αποστολή του Λατινικού Άστα.